ρίζα και κάτω κορνίζα και βάλω στη βρίζα να γίνεις ξέ. Ζήω, δεν μπαίνει στα αρχείο, κορίτσι για δύο, τσιφλίκι παξέ. Πάρτο λίζα και κάτω κορνίζα και μες στο ημπίζα μπορεί να συμβεί το μοιραίο, κορίτσι λαθρέο, κομμένη στο λέω, όχι άλλη στραβή. Και θέατρο Αλκατράς, κυρίες και κύριοι! Και αυτό ψηλό ανοιχτό έμεινε. Πολύ δυνατή μπάντα, η καλύτερη μπάντα! Παπάκι Αλκατράς.μπαντ, παπάκι καλό μεσημεράκι, παπάκι καλό μεσημεράκι, κάτω Παύλα Official στο TikTok. Ευχαριστώ. Προκαλούμε. Άκου ο κόσμος τώρα τι σφυρίζουν και αυτοί από το σπίτι τους καημένοι. Προκαλούμε όλο το πλατό. Α, λέει ο καθένας τα δικά του. Προκαλούμε να φορέσετε όλοι δίχαλη παντόφλα. Όχι, Νικόλα. Παιδιά, η δίχαλη παντόφλα δεν ευνοεί τα χοντρά δαχτυλάκια. Το λέω ενημερωτικά. Εν πάση περιπτώσει, θα το δούμε, παιδιά. Έρχεται η ώρα που θα βγούμε ξυπόλοιτοι. Έτοιμοι! Καλά, το αποκορύφωμα όλων ήταν στο Ηράκλειο Κρήτης. Εκεί ήμουνα. Τι, πετούσα στα σύννεφα. Ταπ, ταπ. Τι ωραία, ξανά να πηγαίναμε πάλι. Έτσι σταμάτησε και η ζωή μας τώρα. Πω, τώρα σταμάτησε. Του βλέπω και το ρολόι εκεί πέρα δεν δουλεύει. Α, στέλνω τα ρολόγια. Τα πάμε σήμερα. Όχι, κύριε. Ποιο? Κοιτάει το δικό του στέλιο και του λέει το ρολόι. Τραβά μπρος και μη συνάζει. Τραβά. Έχει ένα τραγούδι. Τραβά μπρος και μη συνάζει. Τραβά πήγες. Τσαπ, γατούλα, γατούλα, μυθοπιάρα. Είσαι το τέρι μου, το ιδανικό μου τέρι. Είσαι το τέρι μου και τις μισής καρδιάς μου το άλλο μισό. Είσαι το τέρι μου, το μονίτο μου τέρι. Είσαι το πάρα πολύ ωραίο τραγούδι. Τι ωραία ρε παιδί μου. Τον ζηλεύω ρε φίλε. Μα αυτή είναι τηλεόραση ωραία που δεν είναι τηλεόραση. Δεν το πιστεύεις ότι αυτό μπορεί να είναι στον αέρα τηλεόραση. Αλλά είναι τόσο ωραίο γιατί δεν αγχώνεται. Που έχουμε εδώ πέρα, τελειώνει το απόσπασμα. Άντε χειροκρότησε, άντε φώναξε ξάδερφε. Παίξε μια μουσική, να βρούμε να πούμε και κάτι. Πες το απόσπασμα, θα βγαίνω έτσι. Και θα κάθομαι αρκετή ώρα. Και θα λέμε τα σαβαρά σαβαρά. Είναι βέβαια, ναι, συγγνώμη. Ακούστε, αρχικά έχει δικό του κανάλι. Έχει σημασία ότι είναι καναλάρχης. Άρα θα πρέπει και εγώ να αγοράσω ένα κανάλι. Στο Μεσολόγγι θα πάω να κάνω, στο Μεσολόγγι. Και θα δώσω στη Βάσια την πρωινή εκπομπή 10 με 1. Μπράβο Βάσια. Μπράβο ρε, τι ιδεάρα ήταν αυτή. Φύγαμε για Μεσολόγγι. Και φεύγουμε όμως. Καταρχήν όταν τεντώνει το ποδαράκι, τεστάρω και το γλυκό. Σφίγγει, κορίτσια. Μεσαγιονάρα κάνει. Συγχρονιζόμαστε, Χριστίνα. Δίχαλο. Αχ. Αχ, τι καλά. Ξέρουμε τις κισούλες αυτές. Ανέβασα εγώ. Ανέβασα τον παλμό μου. Τέλεια. Αχ. Αμάν, αμάν. Σφίγγουμε κοιλιακό. Έτσι, ωραία. Μπό μου δεν το κάνω τόσο σωστά. Μπορώ να το κάνω. Λοιπόν, τεντώσει το πόδι και μαζέψε. Τώρα μπορείς να το κάνεις αυτό. Τώρα, τι ωραίο το πλάιο. Δικαιολογίες. Καμία δικαιολογία. Τι εκπομπάρα είναι αυτή, ρε φίλε. Είναι εκπομπή μετά. Μου έφτιαξε τη διάθεση, Χριστίνα. Εμάς να δεις. Γιατί καλή μου. Γιατί καλή. Μου λέγω μακρύνεις από το στόχο. Όχι, φτάνω πιο κοντά στο στόχο μου. Άρχισα να υδρώνω. Ελπίζω να σας άρεσαν. Μας άρεσαν πάρα πολύ. Μη με βασανίζεις, έχω αλλάξει. Στο κρεβάτι μου θέλω γυμνή. Και θα με ερωτευτεί. Να, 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 να. Στην πλάτη της μιστρά με φιλιά. Να, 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 να. Σε παπαπάπα, σε παπαπάπα. Μπράβο της, μπράβο, μπράβο, μπράβο. Εδώ να βλέπουν οι νεότερες
Αυτό είναι outfit και αυτό είναι όλο στήσιμο για μεταγραφή. Το καταλάβατε. Ναι, ναι. Αυτή τώρα δεν τη μεταγράφεις. Ναι, εγώ αν ήμουν, ας πούμε, Sky, δεν, αν ήμουνα, ναι, την είχα φέρει εδώ με το φορμάκι της και την πολυθρονίτσα. Ήμαρτον! Σιγά, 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 λέει ένα ζευγάρα από το Μαρκόπουλο. Τι Ήμαρτον! Ήμαρτον! Τι Ήμαρτον! Φέρε μια καρέκλα, Στέλιο! Γιατί! Βγάλετε τη χρυσή από μπροστά μου! Δε, γιατί θα μας κάνεις τι? Γυμναστική! Γυμναστική! Πάμε, παιδιά! Πάμε, από το παιδιά. Σπίτι! Α, χωρίς λόγο η καημένη. Ορίστε! Και πετάει! Κάνε και το άλλο! Αυτό, ναι! Αυτό. Έχεις δίκιο. Να σου... είναι πολύ εργαλείο. Άρα σου πω τώρα. Απλά δεν είναι ωραίο τώρα που θες να σταματήσεις την πορεία της κοπέλας, αν θέλει να έρθει εδώ, ας πούμε. Το καταλάβαμε. Έχεις κάποιες δυνατότητες κι εσύ. Όχι, δεν σταματάω την πορεία της, να πάει αλλού. Μα γιατί. Τόσα κανάλια. Τα λες αυτά, έχουν πάρει όλο τον κόσμο τα άλλα κανάλια. Ναι. Δεν θα μείνει τίποτα για μας. Είσαι μόνο εσύ εδώ πέρα όμως. Αυτό να... χρειάζεται το κανάλι, μόνο εμένα. Στέλιο! Πάρε την καρέκλα τώρα. Πω, πω, βασίλισσα στη θέση της Βασίλη. Μανάρι, τσέξ, τρελάνει όλους με την ομορφιά σου. Τι να μας φέρε, Νικόλα, το γατάκι τώρα. Για την κυρία Μαλέσκου. Για την κυρία Μαλέσκου, ναι. Παιδί μου, πας καλά τους σειρά. Πάω μέσα. Μα τι, να μείνεις και μέσα. Εγώ τι θέλω τη Μαλέσκου. Θα έρθει. Πάρ' το απόφαση. Οκ. Πάρ' το απόφαση. Οκ. Πάρ' το απόφαση. Οκ. Φύγε. Όπως φεύγεις, φύγε. Έφυγες. Στη ζωή μου είναι, για σε έχεις κάνει τόσα λάθη αδειόδοτα. Όπου έφυγε με βλέμμα! Μας τρέλανε! Όχι, πραγματικά κυρία Μαλέσκου, Sky, κυρία Μαλέσκου, τελειώνετε με αυτό να το ανακοινώσω. Να ηρεμήσει λίγο αυτό το πάρει απόφαση, μην έρθει το Σεπτέμβρη και δεν την αφήνει να μπει στο πλατό. Αυτή είναι ικανή, μην τη βλέπετε έτσι. Είναι ικανή εννοώ. Έχεις φύρει. Καλά, δεν θες τη Μαλέσκου, Στέλιο. Αλλά κρατάς σε καλή σχέση με το άλλο περιστατικό. Είσαι αλήτη, είναι αλήτης ο Στέλιος μας. Όλες ρε, όλες. Τις κανονίζεις όλες, δεν έχεις θέμα. Το live αυτό είναι καλεσμένη guest, η μία, η μοναδική, η Lady Άντζελα Δημητρίου. Έχουν την Παναγκριτική Επιτροπή, τη χώσανε κάπως. Καταρχήν να πάω εγώ ότι η Άντζελα Δημητρίου είναι πρώην μητριά μου. Μαργαρίτες να μαδάει κι ολοκίνες να ρωτάει. Μ' αγαπάει, κι αν για μένα ναι πονάει. Μ' αγαπάει, δε μ' αγαπάει, κι αν για μένα ναι πονάει. Να ξέρεις μονάχα πόσο μου έχεις λείψει, μακριά από σένα βρίσκω. Ηρέμησε, δεν είναι τόσο πολύ. Είναι και Λέδη, θα μου πει. Είναι η Λέδη Άντζελα, εντάξει, το καταλαβαίνω. Ήταν η Λέδη, θα είναι το Σάββατο δηλαδή κριτική επιτροπή. Όχι. Guest. Α, μπράβο, μπράβο στον Νικόλα τον Κοκλώνη. Μπράβο. Και αφού ήταν και μητριά, το ξέραμε ότι ήταν. Δεν το ξέραμε, ρε Στέλιο. Ένα φεγγάρι δεν είχε σχέση. Το επιβεβαίωσε η κόρη γιατί σκέψου. Άρα δεν μας είπε μητριά πια από ποιο παραμύθι. Μήπως ήταν η Σταχτοπούτα, η Κόνη. Μην ήταν η Χιονάτη. Δεν ξέρω, παιδιά, η κάθε μητριά έχει το δικό της το story. Να βγουν να μας πούν. Δεν ήθελε, μπράβο, αλλά ευχαριστώ. Το είχα ανάγκη. Είναι κρίμα για το Λάκη Γαβαλά, γιατί έχει πάλι, πει πάρα πολλά πράγματα. Είπε, έβαλε ότι το Τζάστε του Οβάς είναι πανηγύρι. Αν θέλει να πάει στο πανηγύρι, ποιοι θα πάμε, Τζάστε του Οβάς. Δηλαδή, λίγο κακής χωρίς λόγο. Στην ίδια συνέντευξη ο Λάκης Γαβαλάς είπε ότι την επόμενη σεζόν θα κάνει και θέατρο. Ωραία. Τι φαρμάκι είναι αυτό πάλι που ακούω. Θέατρο. Θα κάνει μια
musical. Θα κάνει musical και άκουσα ποιο έργο θα παίξει. Α, το ήξερες. Νομίζω ότι είναι ένας ρόλος κομμένος και ραμμένος πάνω του. Το κλουβί με τις τρελές. Νομίζω ότι ταιριάζει απόλυτα. Ζήσουν οι κομμωτρίες τα όμορφα κορίτσια που έχουν χρήση καρδιά, δεν κάνουν καπρίτσια. Έλα, έλα, έλα. Όμορφη κομμωτρία μου, σε έχω βάλει στην καρδιά μου, σε έχω βάλει στην καρδιά μου. Όμορφη κομμωτρία μου. Έτσι, έτσι. Να ζήσουν, να ζήσουν, να ζήσουν, να ζήσουν. Αυτό πόσο καιρό θα τραβήξει αυτό τώρα με τον Καβαλά και τον Τρίφωνα. Μα ένας από τους δύο θα σταματήσει, ρε παιδί μου. Μα νιώθει και ο άλλος την ανάγκη να βγει να πει τώρα. Θα βγει ο Λάκης να πει: δεν ήταν ωραίο αυτό που είπε για μένα. Και θα του πει κάτι. Θα βγει με το άλλος. Θα το έχει δει, θα κάνει, δεν το έχει δει. Θα πάει δημοσιογράφος. Θα του πει τι έχει πει, θα πει αλήθεια. Θα πει το ήξερα. Θα του πει κάτι. Δηλαδή, εγώ βαρέθηκε. Δηλαδή, εντάξει. Μα και πλακίτσα να μας κάνουν. Να είναι καλά οι άνθρωποι, γιατί έτσι βγαίνει και το ψωμάκι μας. Σε πάση περιπτώσει. Αλλά ενώ σε ένα άλλο επίπεδο. Ότι τελειώνεται πια. Δεν ενδιαφέρει και κανέναν. Το πανηγύρι να επίσης άσχημο. Κατάλαβα. Υπέροχο είναι το πανηγύρι. Ένα πανηγύρι κάθε Σάββατο. Πανηγύρι, χαρά. Παίρνει να. Να. Δεν μπορώ να κάνω επίπεδο. Ανίτα, κοίταμε. Εσύ εδώ και ένα χρόνο. Τι λέει, κυρία. Αλλά κατάλαβα πως αυτός με θέλει μόνο για σεξ. Για είναι σεξ. Αυτό που με κρατάει, η συνήθεια του σεξ ή η ρουτίνα. Θέλω σε παρακαλώ να θα μου πεις. Ήθελα σε παρακαλώ. Ήρθα εδώ ναι. Για να με βοηθήσεις. Ναι, ναι, ναι. Να καταλάβω τι αισθάνομαι για έναν άντρα. Τα τι έχει γράψει. Καψούρα. Το έχει γράψει. Όχι, το νιώθει. Όχι, καψούρα, συνήθεια ή το σεξ. Το γνώρισα από ένα γραφείο συνοικέσιο. Νόμιζα πως ήταν σοβαρός άντρας. Όταν έλεγε μπροστά στη μητέρα μου, θέλω να κάνουμε έρωτα. Πά στη μητέρα μου, μπροστά, λέει, αυτός ο άντρας πρέπει να σε κοροϊδεύει. Μάλιστα. Γιατί όταν το είπε, του ζητάς, μου λέει, λεφτά και δεν σου δίνει, άμα σε αγαπούσε, θα σου παίρνει ένα αρκοντήσιο. Εν τω μεταξύ του αρκοντήσιο. Λέω, να κάνω, λέω, ένα αστρατόπανο στη Σαντορίνη, αστρατή. Γιατί έχουν πει, του λέει, σοβάδες. Ενημερώνω το κοντρόλ, μήπως εννοείς ασφαλτόπανο. Μπράβο, ασφαλτόπανο. Μου έχει κάνει ένα κινητό, 25 ευρώ, 2 κιλοστάκια που κάνουν ένα ευρώ. Και αυτός αφού έρχονταν στο σπίτι, λέει, θα κάτσει, μάνα σου εδώ και εμείς θα πάμε στο σπίτι να κάνουμε έρωτα. Έρωτες. Γιατί εγώ δεν έχω λεφτά να σε πάω σε ξενοδοχείο. Άρα θα... άντρα, να είναι άντρας, άντρα, να ακούει τουλάχιστον από την πειρακή εκκλησία, να είναι καλός άνθρωπος, χριστιανός να είναι ανήταμε. Αυτό είναι. Αλλά δεν θέλω έναν άντρα να είναι μουσείο, θέλω έναν άντρα να είναι σαν ξερολούκου μου αν ήταν. Μπράβο, μπράβο! Μόνο σεξ, λέει και ο ξάδερφος. Κολλήσατε. Όλη η οικογένεια είστε σε μια πείνα. Εγώ δεν κατάλαβα αρχικά αυτή η κυρία. Ήθελε air condition, δεν της πήρε air condition κι αυτός. Άρκο. Άλλο, πιο ακριβά από τα air condition. Τα άρκο είναι πιο ακριβά. Εν πάση περιπτώσει, μα και αυτή όμως τον θέλει λουκουμάκι. Το λουκουμάκι δεν θέλει και αυτό να λουκουμοθοποιηθεί. Δηλαδή κάπως, ας πούμε, γιατί ο κύριος αυτός, δηλαδή τελικά τι την πείραξε, εγώ δεν κατάλαβα, παιδιά. Και... την ήθελε μόνο για το σεξ. Το τσιγκούνι. Μα τη πήρε 2 κιλοτάκια από 1 ευρώ, 2 ευρώ. Άλλα 25 ευρώ που τη είχε πάρει κάτι άλλο, ένα κινητό 25 ευρώ το έκλεψε. 30 ευρώ έχει δώσει ο άνθρωπος, θέλει κάπως να τα πάρει πίσω. Και λέει στη γυναίκα, μπροστά στη μάνα της. Αρχικά ζει η μάνα της, ας μείνουμε σε αυτό. Ένα μεγάλο θαύμα. Πολύ ωραίο να ζει η μανούλα σου. Δηλαδή να είσαι εσύ σαν να είσαι και να είναι. Μα... τι, εγώ δεν έχω κάποιον να έρθει να πει μπροστά στη μάνα μου, ούτε εσύ. Άρα μπορούμε να βρεθούμε εμείς οι δύο. Στέλιο, δεν έχουμε. Και θα σου πάρω και αρκοντήσιο, ρε Στέλιο, χαλάλι σου. Εγώ την αγαπάω την κυρία Βαγγελία. Είναι, το άντρας είναι. Περίμενε. Μόνο και μόνο που την βλέπω, την αγαπάω. Την αγάπησε. Εγώ την βλέπω τώρα την κυρία κάνει, λέω, για δουλειά, κάνει. Τι κάνει για δουλειά, για κρεβάτι αυτός άντρας. Γεια σας, κυρία μου. Αυτός είναι αλήτης. Αλήτης. Δεν θα πούμε αυτό, αλλά... το είπε. Δεν της άρεσε. Όχι, να τον κλείσεις. Να τον κλείσεις. Μέχουν θα γυναίξει τα μάτια της. Τι δουλειά κάνετε, κύριε μου. Κασάπης. Είπα, κασάπης. Ωραίος. Να πηγαίνουμε το πρωί, να πηγαίνουμε στα σφαγεία. Τι λες, παιδιά, το πρωί πρέπει να πηγαίνουμε στα σφαγεία για σφαγές. Η μάνα μου είναι άρρωστη. Η μάνα είναι αρζή όμως. Δεν μπορούμε με όρθιοι. Δεν μπορούμε. Άσε, γεια σου. Γεια σου. Για δούλα. Για πάμε στην άλλη γραμμή. Θα του κουβαλάει τα κρέατα. Είμαι ο Βαγγέλης, από Νίκια παίρνω. Κλείστο, δεν είναι ωραία Νίκια. Τη φίλτα τη Ευαγγελία. Την εβλέπω και... πεθαίνω. Παθαίνω ταράκουλο. Πεθαίνω ταράκουλο. Νομίζω ότι το έχετε πάθει το ταράκουλο πριν την Ευαγγελία. Αφού την είδε και έπαθε.
45 χρονών. Ωραίος. Είσαι πολύ μωρό. Δεν μου κάνεις. Κοίταξε, 45 χρονών μπορώ και να σου κάνω και πράγματα πάρα πολλά. Που δεν έχεις φανταστεί. Γεια σου φίλε, δεν σε γουστάρω. Πήγαινε να τα κάνεις με κάποια άλλη. Ρε, Αντρέα, να σε ρωτήσω κάτι. Τι, δεν έκανα τίποτα. Δεν είμαι σίγουρος. Άκου λίγο, εσένα σε ακολούθησε η Άννα Βύση στο Instagram. Ναι. Δεν την καταλαβαίνω και την Άννα σε κάποια πράγματα. Ας το εδώ, γιατί αυτή σου φαίνεται περίεργο. Μου κάνει μεγάλη εντύπωση, μπορεί να έγινε λάθος. Εν πάση περιπτώσει, δεν πειράζει όμως, αφού... Ναι. Μ' ακολουθεί. Μ' ακολουθεί. Μ' ακολουθεί. Θες να της πω εγώ να σε ακολουθήσει. Ξέρεις τι, αφού βλέπω ότι κάπως είστε πολύ κολλητοί με την απόλυτη, κάπως είστε σαν ένα στο μυαλό μου πια. Λέω, αν έρχεται ο Αντρέας που είστε και φίλοι στο Instagram, δεν θέλω να σου πει να με ακολουθήσει, θέλω να σου πει να βγει στην εκπομπή. Θα τα κανονίσω εγώ όλα, μην αγχώνεις. Θα το κάνω τώρα. Πάρτε ένα τηλέφωνο τώρα να δούμε αν θα βγει. Έχεις κάρτα. Μα τι φρίκι, φρίκι. Θα τη κάνω call me back. Κάνε call... θα κάνει την απόλυτη call me back, ρε φίλε. Απαντάει. Καλή. Γεια σου, Άννα μου. Πείτε ένα γεια στην Άννα. Γεια σου, Άννα! Τι κάνεις. Κι εγώ καλά είμαι εδώ. Εκπομπή. Δεν το πιστεύει. Να σου πω τώρα λίγο γρήγορα, γιατί είμαστε ζωντανά. Θέλει ο Νίκος να έρθει να κάνει Skype. Μην ακούσει Skype. Ποιος Νίκος. Ποια μέρα μπορείς. Κλείνεις τη Βύση. Ναι. Κλείνει τη Βύση. Όποτε θέλει. Και το απόγευμα δεν φεύγω. 7 η ώρα. Θα κάνω εκπομπή. Έχω εγώ δουλειά το απόγευμα. Ρε φίλε, δεν κολλάει. Βρείτε λίγο το πρόγραμμά σας. Κλείνει τη Βύση. Ναι. Κλείσει τη Βύση. Όποτε μπορεί, Αντρέα. Όποτε μπορεί. Όχι, όποτε μπορεί. Η γυναίκα όποτε είναι επαγγελματία. Όχι, όποτε μπορεί. Είναι επαγγελματία και σηκώνει ένα το κινητό. Δεν το πιστεύω. Αλλά πάρε σε όποτε μπορεί. Έγινε. Επιτέλους το ψέμα βγήκε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Του σου ρεαλίτη. Λέει αναβύση. Πες την Άννα Βύση. Σταμάτα, ακούει, δεν θα έρθει. Όχι, κλείς την μια μέρα. Μη μου λες τίποτα, κλείς την. Το κανονίζω εγώ με τον Νίκο και σε παίρνω μόλις τελειώσω. Ευχαριστώ. Πολύ δυνατό. Την πήρε τηλέφωνο. Ποιος είναι τελικά. Ποιος είναι, η Άννα Βύση λέμε. Τι ποιος είναι τελικά. Κάνε follow. Τι follow, παιδιά. Εδώ ο κόσμος θέλει follow. Εδώ κάνει follow η Βύση τον Αντρέα, παιδιά. Ξέχασα να τους πω να σε κάνει. Ναι, δεν πειράζει, μη με κάνει. Αντρέα, αν δεν κλείσει όμως τη Βύση, θα πας στην Πάτρα μόνιμα. Ενημερωτικά στο λέω, που είναι και πολύ ωραία αυτή την περίοδο. Δεν είναι ωραία η Πάτρα αυτή την περίοδο. Και στα καρναβάλια, δύο. Τι? Θα μου πεις μέρα και θα το κανονίσω. Κάνει τον καλό σε μένα ο Αντρέας, κάνει τον καλό παιδάκι. Εν πάση περιπτώσει, δεν πειράζει. Φάγαμε άδικα το απόσπασμα της κυρίας καημένης. Τι είπε τώρα κι αυτή. Δεν τη άρεσε ο Χασάπη, δεν λαμβάνει να κουβαλάει τα κρέατα. Εν πάση περιπτώσει, και αυτή αφού δεν θέλει κανένα, γιατί πήγε στην Ανίτα. Αφήστε και την Ανίτα λίγο ήσυχη. Την έχετε τρελάνει, αγωνιστικού χαιρετισμού. Τρελάθηκα, ε. Όλα καλά. Πώ σε λένε, Παναγιώτη. Γεια σου, Παναγιώτη. Σε θα μου πει εσύ πώ με λένε. Μαρία τον λένε. Ναι, ποιο είναι. Καλώστηνα. Καλημέρα. Είμαι η Αντελίνα. Λίνα. Καλά. Ποια Αντελίνα. Με ξέρεις. Είσαι γυναίκα νομίζω του... Ποιανού. Αν πεις και το όνομά μου, κέρδισες 10 ευρώ. Πες το. Γκούγκλαρε. Αγάπη, θα πεις το όνομά μου. Παίρνεις 10 ευρώ και έφυγα. Αντζελίνα. Τα φιλιά μου στο Θοδωρή, τα φιλιά μου, περιμένω πώς και πώς. Εντάξει τώρα, ρε παιδιά, οκ, okay, το Αντζελίνα, δεν παίρνεις 5 ευρώ στο Αντζελίνα. Άμα δεν είναι Αντζελίνα, που είναι 10. Αντζολίνα θα έπαιρνες 20 ευρώ, αν ξέρεις την Αντζολίνα. Αλλά εδώ πέρα, αφού είναι Αντελίνα και πεις Αγγελίνα, της δίνεις 5 ευρώ. 7, 8, αν έχει δύο ρέστα, 8. Ας δίνει και 8. Γιατί δίνει και 7 ευρώ. Μην είναι μόνο αν δεν βρεις το όνομα, χάνω 10 ευρώ. Να κερδίζω λίγο. Επίσης, παιδιά, μάθετε το όνομα. Η κοπέλα έχει ξεκινήσει στους δρόμους. Θα τη βρείτε μπροστά σας. Πώς λέγεται? Είναι ένα πενιλάρικο. Αντελίνα, χτύπα το κουδούνι.
Μάλιστα. Θα σε φιλήσω. Έχει τελειώσει η καραντίνα, Όχι, τελειώσει. Καλά, γιατί εμείς φιλιόμαστε και πριν την καραντίνα, καλέ. Και κατά τη διάρκεια. Όταν μπει κάποιος εδώ πέρα, δεν σας θερμομετρούσα. Όχι. Ναι. Δεν σας μετρούσα γενικότερα. Και πάντα αν ήσασταν πάνω από 22-24 μπαίνατε. Και αν ήσασταν από κάτω πηγαίνατε σε άλλο. Εγώ ήμουν 36 πάντα. 36, γι' αυτό σου λέω. Πολύ δυνατό. Ναι, 34-35 εκεί. Εγώ και το 38 το κρατάω, δεν έχω πρόβλημα. Μπράβο. 36,4. Α, 36,4. Δεν θυμάμαι, βρε αγόρι μου. Μπορεί να θυμάμαι τη μέτρηση του καθενός. Έχω μετρήσει τη ζωή μου και έχω μετρήσει. 39 και 9, 40 μονοπάτια μες στα μάτια σου και δεν μ' αφήνεις ένα να περάσω. Εγώ δεν... μπράβο. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να καταλάβω. Μόνο εκεί μπορώ να πάω, έτσι, σε διάλειμμα. Αλλά δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν ξέρω πώς γίνεται. Πώς μιλάει συνεχώς και μιλάει για κάτι άλλο από αυτό που μιλάει. Μπράβο, ρε Αλέκο! Μπράβο, ρε Αλέκο! Πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και γυρίζουμε εδώ, με χρυσή τηλεόραση. Σύρμα το πλέγμα θα ρίξω, μήπως έτσι ξεκρατήσω, μήπως έτσι καταλάβεις πόσο σ' αγαπώ. Σύρμα το πλέγμα θα ρίξω και την πόρτα θα σου κλείσω, μήπως έτσι καταλάβεις πόσο σ' αγαπώ. Σύρμα το πλέγμα. Την απιστία δεν τη συγχωράω, γι' αυτό αν θέλεις να σε αγαπάω, ποτέ να μη σκέφτεις να μου τι κάνεις, γιατί να ξέρεις ότι με κάνεις. Την απιστία δεν τη συγχωράω, γι' αυτό αν θέλεις να σε αγαπάω, ποτέ να μη σκέφτεις να μου τι κάνεις, γιατί να ξέρεις ότι με κάνεις. Αυτή είναι! Αυτή είναι η Αλκατράς, κυρίες και κύριοι! Αυτή είναι η μπάντα! Έτοιμοι! Έχω μια περιπέτεια με ένα συνάδελφο. Ήταν κάτι που δεν σας κρύβω ότι μου τονώνει τη ζωή. Εγώ πήγαινα στο σπίτι που της είχαμε νοικιάσει. Το χαλιό. Ενώ η άλλη. Την καρσονιέρα. Βίρνα Δράκου. Έχω κλειδιά. Ήξερα ότι δεν θα ερχόταν ποτέ μόνη της η πεθερά μου. Α. Την επόμενη μέρα μου λέει η πεθερά μου: πάμε στο σπίτι, γιατί μπορεί να έχουν έρθει κάτι χαρτιά. Πάμε. Μπαίνουμε μέσα. Μπήκαμε. Βρίσκει κάτω από τον καναπέ. Κάτι κομμάτια από τη συσκευασία ενός προφυλακτικού. Oh. Και μου λέει, βρήκα κάτι στο σπίτι και το πήρα να το δείξω στο γιο μου και μου το δείχνει. Και τότε κάνω το λάθος και της λέω, μην πεις τίποτα στο γιο σου. Υπάρχει ένα κόλπο που το ξέρουμε για πολλά χρόνια. Όταν κόψεις το δάχτυλό σου για να το προφυλάξεις, αν κάνεις δουλειές με καθαρίσματα, σαπούνια και αυτά, είναι να βάλεις ένα προφυλακτικό με λάστιχο. Θα πάρει λοιπόν μία σφουγγαρίστρα, θα κόψει και το χέρι της, θα βάλει και 5 προφυλακτικά, κόψει τα δάχτυλα και κυκλοφόρα με τα προφυλακτικά. Και κύριοι, αν δείτε τη γυναίκα σας να κυκλοφορεί με τα δάχτυλα γεμάτα από προφυλακτικά, να ξέρετε ότι έχει εραστεί. Εγώ δεν κατάλαβα, ρε παιδιά, τι έγινε. Τι... Η άλλη βόηδη, η κυρία. Δηλαδή πήγε, έβγαλε που έβγαλε τα μάτια, βρωμιάρα κι αυτή, βρωμιάρης κι ογκόμενος. Δηλαδή το πετάξε κάτω από τον καναπέ, φρικτό, ας πούμε. Τι? Το χαρτί. Το χαρτί. Όχι, δεν χρειάζεται. Έχεις πάθος εκεί. Δεν σου είπα, κύριε, την ώρα να πεις μισό λεπτό να το πετάξω, αγάπη μου, να κάνω και με ένα πανάκι το τραπέζι για να με ακουμπήσεις. Δεν λέω αυτό. Κάντε αυτό που θέλετε, που έχετε δει στις ταινίες. Και μετά, που λες, α, ωραία, να συμμαζέψουμε το σπίτι, να πάρουμε τα χαρτάκια από κάτω, να μπορέσει να έρθει η πεθερά σαν άνθρωπος, να μην χρειάζεται να κυκλοφορείς με 10 προφυλακτικά. Έμα, Ακουλίτσα, η φωνή του Snoop Dogg, του γνωστού ράπερ και ηθοποιού, ναι. Υπάρχει ως επιλογή στα αμερικάνικα GPS. Τι? Μπορώ να βάλω
GPS με τη φωνή του Νίκου Μουτσινά, για παράδειγμα. Άκου, να μου λέει πού θα πηγαίνει. Ρε κορίτσι. Ναι, πάρα πολύ ωραίο θα ήταν αυτό. Πολύ εντυπωσιακό. Και θα πηγαίνεις ταξίδι, να ανανεώνεις τις παραστάσεις σου. Και θα έχεις τη φωνή του Νίκου του Μουτσινά, που έτσι κι αλλιώς σε ανεβάζει και σου αλλάζει τη διάθεση. Α, την αλλάζω. Και επίσης, αν ακόμα και να σου λέει κατευθυνθείτε βορειοδυτικά για 2 χιλιόμετρα και στη συνέχεια κατευθυνθείτε ανατολικά, θα λες εντάξει, δεν πειράζει, έχω τον Νίκο που δεν ξέρω τι μου γίνεται προς τα που μου λέει να πάω, αλλά η φωνή του με χαλαρώνει και μαζί θα πορευτούμε. Μήπως να βάλω καλύτερα το Στέλιο από τον Νίκο Μουτσινά να μου τα λέει έτσι, δυνατά, να στρίψω αριστερά και να χειροκροτάει κιόλας όταν το πάω σωστά. Κοίτα, πιστεύω ότι ο Στέλιος σε κάποια φάση, αν χανόσουνα, θα σου λέει κατέβα να το πάρω εγώ. Είναι γάτα, είναι γάτα, ο κοντός με τη γραβάτα. Με τη γραβάτα. Στέλιο μου, χαλά. Όχι, τίποτα. Απλά είναι. Όχι, απλά δεν είχαμε τραγούδι για να σου βάλουμε τη γραβάτα. Γι' αυτό είσαι γάτα με γραβάτα. Το κοντός, όχι, δεν είσαι. Κάποιες χώρες θεωρείται directive, μην είσαι βλάκας. Ας την Ελλάδα τώρα. Λασούλα. Τίποτα. Άμα ήταν με εμένα πυγμαίο, δεν θα ήμουν από τους πανίψους. Μα θα ήσουν ο βασιλιάς των πυγμαίων, ρε εσύ. Ο καλύτερος. Εν πάση περιπτώσει, Στέλιο, το έχεις σκεφτεί να μπεις σε πια, να είσαι φωνή στο GPS. Άμα κατευθύνω εσένα, ναι. Εμένα, εγώ, μπράβο Στέλιο, γιατί μπορεί, γιατί εγώ δεν μπορώ να καταλάβω τα GPS. Στρίβω πάντα ένα στενό πριν ή ένα στενό μετά. Επίσης λέω ότι πάντα για ένα χιλιόμετρο ευθεία και είμαι κάθε ένα δευτερόλεπτο, δεν καταλαβαίνω. Με έχουν κοροϊδέψει πολλές φορές στη ζωή μου, να ξέρετε. Δεν καταλαβαίνω τις αποστάσεις. Στέλιο, εγώ στο εύχομαι, εσύ πρέπει να είσαι η φωνή, να μας οδηγείς σε δουλειές, σε διακοπές, σε γάμους, σε κηδείες. Πολύ ωραία και στην τελευταία κατοικία μας να μας πάει ο Στέλιος στην ευθεία. Follow the light. Αναμνήσεις από drive-in cinema. Για να σας πω κάτι, δεν σημαίνει ότι δεν είμαι ηλικιακά να το έχω προλάβει, αλλά επειδή τότε ήταν συνυφασμένο με κάτι άλλο, δεν είχε τύχει να πάω. Παλιά δεν ξέρω, βάζαν κάτι έργα περίεργα. Της Νατάσας Θεοδωρίδου, αυτό δεν το ξέρω. Θα σας είχε πάει εκεί. Όχι, δεν με είχε πάει, δεν χρειαζόταν να πάρουμε βοήθεια. Έλα, η Μπέση Θεά. Παλιά τα drive-in ήταν drive-in. Πήγαινες drive για να γίνεις όλο το in. Τα αυτοκίνητα, μπράβο. Και αυτά παλιά δεν είχα. Αμόρτισερ. Είχε καλό αμόρτι. Τι να πω, εν πάση περιπτώσει. Κοιτάξτε, τώρα δεν χρειάζεται. Δηλαδή πηγαίνεις, υπάρχει κάποια ταινία, δεν σου λέει κανείς. Εμένα μπορεί, ας πούμε, να μου έρθει το κέφι να βλέπω ποιο να πει. Το ημερολόγιο. Να κλαίει ο δίπλα και εμείς να είμαστε με τα μάξης. Ο καθένας φτιάχνει το όπως θέλει, παιδιά. Έλα, μια χαρά. Cool, chill. Τσιλ! 4 συν 1. 5. Μπράβο, ωραία το είπε. 8-3. Το 7 είναι αγαπημένος μου αριθμός. Μπράβο. 4. 5-4. 3-2-1. Πολύ ωραία, πολύ. Εντάξει, υπερβολή, εντάξει ήταν. Αλλά ο ξάδερφος τι να κάνει τώρα, κάνει διπλή δουλειά στον. Πολύ δυνατός ο ξάδερφος! Και το σόι μεταξύ κοιτιούνται κιόλας. Ωραία τα πήγαμε σήμερα. Εν πάση περιπτώσει, δεν γίνεται να μην ξέρουμε τα βασικά μαθηματικά. Κόλλησε ο άλλος. Επίσης, για ποιο λόγο πρέπει να κάνετε πρόλογο το παιχνίδι, παιδιά, επειδή το παρακολουθούμε και εμείς το βράδυ σπίτι μας, γιατί είναι η φίλη μας που το κάνει. Θέλει βιασύνη. Δεν ξεκινάς να λες το 7 είναι αγαπημένος μου αριθμός. Μείον. Όχι. 7 μείον, πόσο τι ψάχναμε. Το 5. 7-2. Άστα τώρα αυτά. 8-3. Θα λύσετε από την ομορφιά της Ζέτας. Είναι και αυτή άτιμη, πολύ όμορφη. Τι να κάνει κι αυτή. Κουράγιο Ζέτα μου που κουβαλάς αυτή την ομορφιά. Δεν είναι εύκολο, παιδιά, ρωτήστε και εμένα. Τζορζ, μυαλό και μαγουλάκια. Ένα για εσένα και ένα για το Σταύρο. Τι τους λέει. Τι θα ήθελες από τα δύο. Θα μαγειρέψουμε. Μυαλά, ούτε κατά την διάνοια, τα απεχθάνομαι. Οπότε θέλω τα μυαλά. Αφού αυτή δεν είναι
και εσύ παντού διψάχνεις. Αρρωστημένο μου μυαλό, ποτέ... Εμπάζει. Αυτό ήταν ωραίο. Τόσο. Ωραίο αυτό. Άλλη δυναμική. Πολύ δυνατό. Αυτός δεν ήθελε τα μυαλά, αλλά τα πήρε τα μυαλά. Ναι. Για να δείξει ότι ενώ δεν τα θέλει καθόλου, είναι πολύ καλός μάγειρας. Ναι. Κάνε ρε τρία push-ups να τελειώνουμε. Έλα το πετώ, έχετε φάει. Μια χαρά μαγειρεύει. Ωραία τα τατού. Έλα. Λάχος πια. Τι κάνεις εκεί. Εσύ ήσουνε. Εσύ, ε. Σταμάτα. Ωραία. Τον τρόμαξα το φουκαρά. Ποιον? Έπρεπε να φανώ πιο έξυπνα. Τον τύπο. Τι πονάει. Λες παιδάκι μου. Α, πόση ώρα. Μόνη σου μιλάς. Άστο, φάει το πιάτο. Τίποτα. Μάλι, μόνη σου. Αυτή με το... Τι μου συμβαίνει. Δεν ξέρω. Όταν κλείνω τα μάτια μου, νιώθω ότι κάποιος να με κυνηγάει. Το παρελθόν μου απόψε διαγράφω και πετάω, φεύγω ψηλά. Τώρα στο αναπλέον υπάρχω και γεννιέμαι μαζί σου ξανά. Ρε παιδιά, μπράβο, ωραίο, να πούμε. Μισό λεπτό να πούμε. Καταλάβατε εσείς τι είδατε, όχι? Αποκλείεται. Ναι. Όχι. Όχι, μην μου λέτε ναι, θα τρελαθώ. Δεν γίνεται. Ναι. Γεια σου, κορίτσι μου. Μας χαιρέτησε στη Σόφη. Κάποιος ήρθε, είπε και να γεια. Μια χαρά είμαστε. Ακούστε λίγο. Αυτή η κοπέλα είναι η γνωστή κοπέλα με την εκνευριστική φωνή που έχει άντρα και παιδί όμως παρόλα αυτά. Τέλεια. Δίπλα είναι η άλλη με τη φράτζα και το πιατάκι που κάνει ρεύμα η μαμά. Τέλεια. Αυτή λοιπόν, άκου τι έπαθε. Η δίδυμη της που ήταν στο άσυλο, που τη σκότωσε μάλλον ο άλλος, ο άσυλος. Όχι ο Μουγκός, αλλά ο Μουγκός κάτι ξέρει. Δεν ξέρω. Ο Μουγκός κάτι ξέρει. Ναι, ωραία. Αυτή τώρα έχει πάθει possessed. Δηλαδή, σκοτώσανε τη δίδυμη, που δεν ήταν με τα καλά της μάλλον, γι' αυτό ήταν στο άσυλο, ενώ αυτή είναι καλά, την τη βάλανε. Βασιλευτός, ξέρει η οικογένεια. Πέθανε η άλλη, δεν έφυγε η ψυχή, σου λέει, όπα, βλακία, ξαναγυρίζει. Μπαίνει στη δίδυμη και τώρα αυτή όποτε κλείνει. Δεν το πιστεύω ότι λέω αυτά. Όποτε κλείνει. Ευχαριστώ το Skype με πληρώνει γι' αυτά. Άκου τώρα, εγώ κάνω αφήγηση στο ΣΥΡΑ στην Καβάλα, πληρώνει ο Σκάι. Ωραία. Αυτή λοιπόν μπήκε μέσα η ψυχή και όποτε αυτή πάει να κλείσει τα μάτια και ίσως να ησυχάσει κιόλας να μην την ακούμε, δυστυχώς την κυνηγάει το φάντασμα. Θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή είναι νούμερο ένα στο Netflix, αν έπαιζε. Ναι. Νούμερο δύο στο... Είναι σαν το Χάσλα. Είναι ένα, δύο, τρία, πέντε. Το καλύτερο. Το καλύτερο. Είσαι ζωντανή. Α, καλά κι εσύ. Είμαι. Εσύ. Έλα. Πάιντε. Σήκω να πάμε. Πού θα πάμε. Πάμε. Μπάσκετ. Να σε δουν κι άλλοι. Ποιοι άλλοι. Και αυτός είναι τρόφιμος. Αυτή πάει στο προάβλιο. Είμαι πεθαμένη. Είμαι πεθαμένη. Ναι, αλλά σε βλέπω. Όλο. Δεν με βλέπεις. Νομίζεις πως με βλέπεις. Τους λέει ψέματα ότι είναι πεθαμένη. Αλλά. Κλείσε τα μάτια σου και όταν τα ανοίξεις θα δεις πως δεν υπάρχω. Τα κλείσω, πασκετμπολίστας. Δεν του είπε ποτέ να τα ανοίξει. Τα μάτια μου. Όχι, κάτσε. Κάτσε, Κώστα. Όχι, δεν είμαι τρελός. Την είδα. Δεν την είδα. Βλέπω κάτι όνειρα που με τρομάζουν και ξυπνάω. Βλέπω κάτι όνειρα και βλέπω πόσο σ' αγαπάω. Δεν το πιστεύω, δεν θα κάνει πολλές δουλειές. Δεν το πιστεύω, το έζησα. Σας κατάλαβα όλους. Πάρα πολύ δυνατό κρύψη. Εντάξει, εγώ τον Πέτρο δεν έχω βρει ακόμα. Όπα, Κώστα, χαλαρά αγάπη, χαλαρά μωρό. Κάτσε αγάπη, δεν υπάρχει λόγος, παιδί μου. Εδώ είμαστε σαν το προάβλιο στο ψυχιατρίο που είναι και αυτή η κοπέλα. Εξαιρετικό. Φύγατε όλοι, εξαιρετικό. Είμαστε το σύριαλ της Καβάλας. Μπράβο. Έχω κι άλλο. Άλλο ένα. Α, σήμερα πια. Ναι. Έλα. Η κυρία Καραδίμου. Αυτή μ' αρέσει. Εγώ είμαι. Η Μοσχολιού. Εσείς ίδια είμαι. Ποια είστε. Μοσχολιού. Ονομάζομαι Κορίνα. Δεν με ξέρετε. Και τι θέλετε από μένα. Να τα πούμε από κοντά. Αμάν. Τι έχουμε να πούμε. Είχαμε κάτι κοινό που μας ένωνε. Συγγνώμη,
Αλλά μιλάτε με γρίφους και δεν μπορώ να καταλάβω τι μιλάτε. Ενώ αν στα έλεγε... Μα γι' αυτό σας πήρα τηλέφωνο. Να τα πούμε από κοντά. Εκτός κι αν φοβόσαστε. Να φοβάμαι. Τι. Γιατί τρώτε ανθρώπους. Ανθρώπους. Εγώ πάντως όχι. Πού θέλετε να σας πω. Τι θέλετε ότι αυτή τρώει. Θα μπορούσατε να έρθετε στο σπίτι μου. Ναι. Δεν ξέρω, τα νύχια στεγνώσανε. Άσου δουλεύει αύριο κατά τις 10. Έτσι, μην αγχώνεσαι. Αύριο. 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 Τραγούδι, στεναχωριέμαι. Παιδιά, δεν είμαστε κλαμπ, σας έχουμε κοροϊδέψει. Ας το άλλο να το ακούσουμε όλο. Μα πώς γίνεται. Μα τι και όχι και τα άσχημα τραγούδια κόβω. Δεν έχουμε εμείς. Ό,τι τραγούδι είναι το κόβουμε. Εδώ πέρα γίνεται χαμός. Λοιπόν, ακούστε λίγο ποια ήταν η κυρία που είδατε. Σας νοιάζει, πείτε ναι. Όχι. Κλείστε τους όλους να φύγουν. Ακούστε λίγο. Αυτή η κυρία. Μην λέτε όχι, γιατί μετά που θα παίξουν τα άλλα επεισόδια θα μου λέτε ποια είναι αυτή. Ακούστε λοιπόν τώρα. Μπράβο, αγάπη μου. Αυτή η κυρία. Άκου. Άκου τώρα πλοκή, πλοκή. Εγώ το λέω τώρα για αυτούς που γράφουν για αντένα, Sky και τέτοια. Γατάκια. Γατάκια. Ακούστε τι, γιατί τα ξέρουμε τι γίνεται. Αυτή είναι η μάνα, η γυναίκα, Κούγκαρ. Αυτή είναι η γυναίκα αυτουνού που έφυγε σαν ψέμα στη Βαρκελόνη που πήγε αυτή με τη φράση, λέει, ναι, χαχα, μπαπ, και πέθανε. Αυτή είναι η γυναίκα. Σας νοιάζει, δεν σας νοιάζει καθόλου. Παιδιά, σας αφηγούμε μια. Παιδιά, αφηγούμε μια ιστορία. Μια ανατροπή τεράστια. Εγώ το... Μόνο σε μένα έκανε εντύπωση. Εγώ τρελάθηκα με αυτό που έχει γίνει. Εγώ δεν θα φύγω Σαββατοκύριακο, τέλειο. Θα κάθομαι και θα βλέπω αυτό το σύριαλ. Έχω κι άλλο. Γιατί θα ήταν πια θράσος. Αν θέλατε ακόμα ένα απόσπασμα, πού είναι η άλλη, κλαίει βάνιο! Τι κάνεις το σύνορα. Προσπαθώ να το βάλω. Δεν το βάλατε πριν, Στέλιο. Δεν το βάλατε και είμαι ο πρώτος που το βάζει και μου κάνει τσαλιμάκι. Γιατί το βάζουν από μία όλη μέχρι να μπει. Το βάλε. Πάμε, ναι. Στέλνω αυτή την τηλεόραση. Τη στέλνω στην καβάλα.